Χαιρετώ την παρέα για μία ακόμα φορά, μια παρέα που μεγαλώνει μέρα με τη μέρα μέσω των βίντεο που ανεβάζουμε, εισπράττουμε την αγάπη του κόσμου. Σήμερα θα μιλήσουμε γιατί άλλο για το Hamster Combat πάλι, καθώς οι εξελίξεις τρέχουν συνεχώς και αναμένουμε με ανυπομονησία το airdrop που θα γίνει στις 26 Σεπτέμβρη. Σας ευχαριστώ για μία ακόμα φορά για τα καλά σας λόγια, στα σχόλια των τελευταίων βίντεο που έχουμε ανεβάσει. Και εμείς προσπαθούμε να σας το αποδώσουμε με άμεση και έγκαιρη ενημέρωση για το αγαπημένο μας παιχνίδι της εποχής. Τι άλλο. Μέσω της επίσημης συνομιλίας του παιχνιδιού, ενημερωθήκαμε προσφάτως για τα μαθηματικά, όπως αναφέρουν οι ίδιοι, που χρειάστηκαν να γίνουν για να αποκλειστούν οι κλέφτες και οι απατεώνες, αυτοί δηλαδή που προσπάθησαν να εξαπατήσουν το παιχνίδι, τους διαχειριστές και να αποκομίσουν το μεγαλύτερο δυνατό κέρδος με αθέμητους τρόπους. Για να δούμε τι μας γράφουν. Οι αποτελέσματα της σεζόν 1 αναφέρουν. Πάνω από 300 εκατομμύρια άνθρωποι έχουν συμμετάσχει στο Hamster Combat από τις 26 Μαρτίου του 2024, ημερομηνία από την οποία ξεκίνησε αυτό το παιχνίδι να υπάρχει. 131 εκατομμύρια έχουν εγκριθεί δηλαδή για το airdrop στις 26 Σεπτεμβρίου. Περίπου 2,3 εκατομμύρια έχουν αποκλειστεί λόγω απάτης. 30,6 εκατομμύρια από τους 131 εκατομμύρια αποκριθέντες δεν έχουν επιλέξει μέθοδο ανάληψης πέρα από την πληθυσμία. Αναφέρουν στο τέλος ότι μπορούμε ακόμα να διεκδικήσουμε τα token μας χωρίς να διευκρινίσουν το πώς. Και τώρα, αν δεν κάνω λάθος, θα προσθέσω εγώ ότι όσοι δεν πρόλαβαν να επιλέξουν μέχρι την καθορισμένη ημερομηνία, η οποία ήταν 21 Σεπτέμβρη, αν δεν κάνω λάθος, αυτά θα μπουν στο Telegram Wallet. Οπότε μην ανησυχείτε, κάτι υπάρχει και για εσάς. Από τα 100 δισεκατομμύρια Hamster tokens που θα βγουν στην κυκλοφορία, το 75% προορίστηκε την κοινότητα. Το 60% θα διανεμηθεί μετά τη σεζόν 1. Και από αυτό το ποσό οι χρήστες θα λάβουν το 88,75% αμέσως κατά τη διάρκεια του airdrop. Το υπόλοιπο 11,25% θα είναι δεσμευμένο και θα ξεκλειδωθεί 10 μήνες μετά την καταχώρηση. Ένα επιπλέον 15% αναφέρει θα διανεμηθεί κατά τη διάρκεια της επερχόμενης σεζόν, τη δεύτερη σεζόν του παιχνιδιού, οπότε καταλαβαίνετε πως η υπόθεση έχει ψωμί ακόμα. Οπότε αν δεν έχετε συμμετάσχει στην πρώτη σεζόν ή άμα δεν τα πήγατε καλά, μπορείτε να βρείτε το link στην περιγραφή του βίντεο και να ξεκινήσετε και εσείς από την αρχή μια καινούργια αρχή, πότε δεν είναι αργά. Στο τέλος αναφέρουν ότι έχουν προετοιμάσει πολλές συναρπαστικές λειτουργίες για το Interlude Season, όπως το έχουν ονομάσει, την δεύτερη σεζόν δηλαδή. Τώρα εδώ γράφουν πώς κατάφεραν να προστατεύσουν το Hamster Combat από τους απατεώνες οι οποίοι προσπάθησαν να κλέψουν. Αναφέρει με αστείο τρόπο ότι έχουν αποκλείσει πάνω από 2,3 εκατομμύρια απατεώνες, αρκετούς για να γεμίσουν ολόκληρη τη Ρώμη. Φανταστείτε δηλαδή πόσοι προσπάθησαν να κλέψουν. Ένας χρήστης συγκεκριμένα συνέδεσε πάνω από 400 λογαριασμούς σε μία μόνο διάθεση στην Binance. Ρε φίλε, πού πας και εσύ, τι πας να κάνεις τώρα δηλαδή. Ενώ ένας άλλος προσκάλεσε σχεδόν 2.000 φίλους, όλοι τους σημειώθηκαν και πιάστηκαν από το σύστημα αντί-απάτης. Δηλαδή ο άλλος έφτιαξε κάποιους λογαριασμούς και τους έκανε invite για να έχει, καταλαβαίνετε, για να έχει πιο πολλούς φίλους. Αυτοί τι έκαναν, ανέλυαν όπως αναφέρουν τη συμπεριφορά των χρηστών εδώ και μήνες πριν το TGE. Αυτό δεν ξέρω τι σημαίνει. Αναφέρουν ότι έχουμε δει λογαριασμούς που έκαναν σύνδεση την ίδια ώρα κάθε μέρα και πατούσαν το ίδιο ακριβές pixel. Αυτό σημαίνει το tapper, αυτό το σύστημα που πατάει συγκεκριμένα και να κάνεις το tap και να παίρνεις το κέρμα που γινότανε. Αναφέρει ότι έχουν αφαιρέσει 6,8 δισεκατομμύρια tokens από αυτούς τους απατεώνες, το οποίο το μισό θα διανεμηθεί μεταξύ των τίμιων παιχτών, αυτοί δηλαδή που προκρίθηκαν, και το άλλο 50% θα καεί. Όταν λέμε ότι θα καεί, σημαίνει ότι θα αχρηστευτούν και αυτό είναι καλό όταν συμβαίνει, γιατί ανεβαίνει η αξία του νομίσματος όταν υπάρχει μικρότερη ποσότητα νομίσματος στην κυκλοφορία. Τέλος, συμπληρώνουν ότι οι απατεώνες δεν ανήκουν στην κοινότητά μας, αυτοματοποιούν τις πωλήσεις τους μέσω λογισμικού για να αποκτήσουν πλεονέκτημα έναντι των κανονικών παιχτών. Νοιαζόμαστε για τους παίχτες μας και τους συμμετέχοντες στην αγορά, ειδικά τους μακροπρόθεσμους κατόχους, και θέλουμε να τους προστατεύσουμε. Πραγματικά εδώ μου φαίνεται ένα project το οποίο ήρθε για να μείνει, ένα project το οποίο είναι σοβαρό και το οποίο πάνω απ' όλα δουλεύεται και υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι το παρακολουθούν και έχουν σκύψει από πάνω με τα συστήματά τους και τους τρόπους τους για να μπορέσουν να είναι ένα δίκαιο σύστημα το οποίο θα δυναμεί το airdrop σε όλους αυτούς τους χρήστες που χρησιμοποιούσαν με φυσιολογικό, με κανονικό, με νόμιμο τρόπο την εφαρμογή. Φίλοι μου, αυτά είχα να πω για αυτό το βίντεο κατά βάση. Αποφάσισα να δημιουργήσω αυτό το βιντεάκι γιατί έμεινα εντυπωσιασμένος από τον τρόπο που έπιασαν
αυτούς τους απατεώνες, αυτούς τους κλέφτες που προσπάθησαν να εξαπατήσουν το σύστημα και να κερδίσουν περισσότερο, και μου αρέσει που το ανακοίνωσαν και τον τρόπο τον οποίο το έκαναν. Τέλος, εδώ θα πω με την άδεια ενός φίλου που σχολίασε σε ένα προηγούμενο βίντεο ένα tip, ένα κόλπο για κάποιον που χρησιμοποιεί τις εφαρμογές, δηλαδή τα παιχνίδια, τα εξωτερικά παιχνίδια, όπως βλέπετε εδώ στο mini games. Μας λέει αυτός ο φίλος τι μπορούμε να κάνουμε για να μην λαμβάνουμε πολλές διαφημίσεις, τις οποίες ενοχλούμε και εγώ και υποθέτω και εσείς. Αναφέρει ότι κατεβάζει την εφαρμογή και παίζει, λέει, πρώτα μέχρι τον πρώτο κωδικό και μετά τη σβήνει και την ξανακατεβάζει. Το πρώτο κωδικό το δίνει σχετικά νωρίς, είναι ότι το κάθε παιχνίδι στην αρχή είναι εύκολο, και μας προτείνει τα εξής παιχνίδια: το Pin Out Master, πάμε να το βρούμε κιόλας. Το Pin Out Master είναι κάπου εδώ, είναι το μάτι μπροστά και δεν το βλέπω. Ναι, είναι στη μέση αυτό το παιχνιδάκι, το Pin Out Master. Μετά μας αναφέρει το Fluff Crusade, το οποίο είναι αυτό το χαμστεράκι με το σπαθί. Και μετά μας αναφέρει το Train Miner, αυτό είναι από τα πρώτα από ό,τι θυμάμαι. Να το, είναι αυτό το Train Miner. Αυτά μας λέει ο φίλος πάνω κάτω, και είναι, λέει, τα γρηγορότερα και ευκολότερα να κάνετε αυτό που είπε, δηλαδή να πάρουμε τους κωδικούς για τα διαμάντια. Δηλαδή ο φίλος εδώ μας λέει ότι αυτά τα τρία παιχνίδια ξεκινάς, τα παίζεις, σου δίνουν νωρίς τον κωδικό, δηλαδή που κάνεις redeem μετά και παίρνεις το διαμάντι, και δεν χρειάζεται μετά να κάθεσαι και να προχωρήσεις, να ανέβεις level για να κερδίσεις τα επόμενα διαμάντια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το φίλο. Οποιοςδήποτε άλλος ξέρει κάποιον τρόπο με τον οποίο μπορούμε να κερδίσουμε από τα mini games, είναι ευπρόσδεκτο να τα γράψει στα σχόλια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον φίλο για άλλη μια φορά. Πραγματικά αυτό που είπε με έκανε και εμένα να κατεβάσω αυτά τα τρία παιχνίδια. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ, και πραγματικά αυτό είναι η αξία της κοινότητας, ότι ένα βοηθάει τον άλλον και όλοι μαζί ανεβαίνουμε. Οπότε δεν θα σας απασχολήσω άλλο για σήμερα. Παραμένουμε συντονισμένοι. Like, subscribe στο κανάλι μας. Οτιδήποτε άλλο θέλουμε στα σχόλια. Απαντάω σε οποιονδήποτε ρωτήσει κάτι και έχει μια απορία, αν μπορώ να το βοηθήσω, γιατί και εγώ δεν είμαι κάποιος master, δεν είμαι κάποιος εξειδικευμένος. Είμαστε συντονισμένοι, φίλοι μου. Σε 2 μέρες, στις 26, έχουμε το airdrop. Με την πρώτη ευκαιρία που καταλάβουμε πώς λειτουργεί, αν μπήκαν στα πορτοφόλια, θα κάνουμε βιντεάκι οπωσδήποτε, να δούμε τι κερδίσαμε και πώς αξίζουν επιτέλους αυτά τα οποία θα μας βάλουν από το hamster. Καλή σας συνέχεια. Να είστε όλοι και όλες καλά.